15. Για να δούμε, ωραία, βάλουμε 15. 20. Το πάρε. 19-14. 19-14 ντέρμπι είναι, έλα. Ένα ακόμα. Για να το θυμό του να πούμε τα νόμια του. Ναι, 2. Και 19. Όχι, 2 19. 2 19. Ένα 2 και ένα 9. 49, έλα. 49. Ένα 49. 3. Διπλό 3. 10. Άλλα 5 πουλάκια. Τον εξεκλήρισε. Θέλω τα λεφτά να τα βλέπω, βγάζω βίντεο τώρα. Ο Γιάννης ψηλώνεται, ο Σκρούτς λέει. Ό,τι είχε και δεν είχε, τους πήγανε. Ναι, καλά. Βλέπετε και οι τσέπες κοντεύει να δώσει και τις τσέπες του. Αλλά 50 ευρώ κοστί. Έλα, τα παίζουμε. Ναι, καλά. Για τα παίζουμε. Λοιπόν, είτε 2, 4, 5 και εσύ είναι αυτά εδώ πέρα που του πήρα πριν. Περιμένετε να δούμε. Εδώ το έχω, το δεκάικο. Να, ορίστε. Πω λεφτά, μαλάκα, πλούσιος ρε περίσα. Εδώ ο Γιώργος ο τέτοιος. Εγώ εδώ ο speaker λέει που μιλάει. Εδώ πρέπει να κλείσω, ήταν ένας πολύ συναρπαστικός αγώνας και με νικητή τον Περίσα. Και να αρκετά με λεφτά. Εδώ πάει να σκάσει από το κακό του. Ο Γιάννης έχει τρελαθεί. Σας αφήνω, γεια σας.